5.892 συν 3.697 συν 5.612 ίσον. Γεια σας φίλοι μου, καλώς ήρθατε στο Magic Nick. Και σήμερα θέλω να σας κάνω μία ερώτηση. Αν ο άνθρωπος μπορεί να είναι πιο γρήγορος από μία αριθμομηχανή. Για να προσπαθήσω να τα αποδείξω, ένα πράγμα σας ζητάω: πάρτε τη δικιά σας αριθμομηχανή και ελάτε πίσω από την οθόνη σας. Αν δεν έχετε, πάρτε το κινητό σας, βάλτε το σε αριθμομηχανή και όταν είμαστε έτοιμοι, πάμε να ξεκινήσουμε. Ελπίζω να είμαστε έτοιμοι και πάμε να δούμε το κόλπο. Επειδή δεν έχω θεατή, θα προσπαθήσω να το κάνω όσο καλύτερα μπορώ. Θα ήθελα από εσάς να με πείτε έναν πενταψήφιο αριθμό, να με γράψετε απάνω στο χαρτί έναν πενταψήφιο αριθμό, όποιον θέλετε εσείς, όποιον έχετε στο μυαλό. Για παράδειγμα, 7, 3, 2, 8 και έναν άσο. 73.281. Ένα παράδειγμα. Μου γράψατε αυτόν τον αριθμό. Βεβαίως μπορώ να τον βλέπω. Πάω να γράψω κι εγώ ένα αριθμό. Εγώ γράφω 2.607, 1 και ένα 8 εδώ. Για παράδειγμα. Και σας ζητάω να μου γράψετε έναν τελευταίο πενταψήφιο αριθμό, όποιον θέλετε εσείς. Για παράδειγμα, μου γράφετε 83, 5, ό,τι θέλετε γράφετε. Αυτόν που έχετε στο μυαλό σας βέβαια. 6 και ένα 3. Λοιπόν, και τραβάτε μια γραμμή. Κάνατε αυτό το πράγμα. Η δικιά μου δουλειά είναι να προσθέσω όλους αυτούς τους αριθμούς με το μυαλό μου. Δηλαδή πρόσθεση. Και εσείς είστε έτοιμοι? Πάρτε το κομπιούτερ και ξεκινήστε να το κάνετε. Καιρός είναι να ξεκινήσω κι εγώ. Και το αποτέλεσμα, από ό,τι βλέπω, πρέπει να κάνει τελείωσα. Βεβαίως με το κομπιούτερ κάντε το να βρούμε ότι το αποτέλεσμα είναι σωστό. Ότι μας βγάζει 183.562. Τι μου είπατε? Μόλις το άκουσα από εσάς, είμαι μέσα και θα μου πείτε πώς το έκανα. Γι' αυτό μη φύγετε, καθίστε πίσω από την οθόνη σας, πάμε για εξήγηση. Να γίνει το κόλπο που μόλις είδατε, ζητάτε από τον φίλο σας να πάρει το κινητό του, να το βάλει σε αριθμομηχανή ή αν έχει μια αριθμομηχανή να την πάρει και να καθίσει δίπλα σας. Φτάνετε σε αυτόνα με ένα χαρτί, ένα μαρκαδόρο, ένα στυλό και του ζητάτε να σας γράψει έναν πενταψήφιο αριθμό, όποιον θέλει αυτός. Για παράδειγμα, γράφει 7, 2, 8, 3, βάλουμε και ένα 5. Ένα παράδειγμα. Μας γράφει αυτόν τον αριθμό. Βεβαίως τον βλέπουμε. Για να γίνει το κόλπο, το μόνο που πρέπει να ξέρουμε να κάνουμε είναι να μετράμε μέχρι το 9. Ελπίζω να ξέρουμε όλοι να μετράμε μέχρι το 9. Μόλις μας έγραψε το πενταψήφιο αριθμό του, το μόνο που έχουμε να κάνουμε εμείς είναι από κάτω να προσθέσουμε αριθμούς που μόλις τους προσθέσουμε μας κάνει 9. Δηλαδή μας έβαλε ένα 7. Τι κάνουμε? Βάζουμε ένα 2 από κάτω. 7 και 2 μας κάνει 9. Έχουμε ένα 6. Δηλαδή από κάτω τι πρέπει να βάλω? Μόλις μου το είπατε από το σπίτι σας, πάρα πολύ καλά, ευχαριστώ, το άκουσα. Ένα 7. 7 και 2 μας κάνει 9. Μας έβαλε ένα 8. Βάζουμε έναν άσο. Μας έβαλε ένα 3. Τι πρέπει να βάλουμε? Ένα 6 από κάτω. Μας έβαλε ένα 5. Τι πρέπει να βάλουμε? Ένα 4 από κάτω. Πάρα πολύ εύκολο. Λοιπόν. Και του ζητάμε να μας βάλει έναν τελευταίο πενταψήφιο αριθμό από κάτω. Όποιον θέλει. Ας υποθέσουμε, βάζω 86.346. Ένα παράδειγμα. Και του λέμε να τραβήξει μια γραμμή. Και όταν είναι έτοιμος, ο φίλος μας να αρχίσει να κάνει μια πρόσθεση όλους αυτούς εδώ τους αριθμούς. Εμείς, το κόλπο βέβαια πάει από μόνο του. Το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι να ξεχάσουμε
τους δύο πρώτους αριθμούς. Εδώ. Και βλέπουμε μόνο τον τελευταίο αριθμό. Το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι να βγάλουμε ένα από εδώ και να το προσθέσουμε εδώ μπροστά. Να το βάλουμε εδώ μπροστά. Δηλαδή, κάνοντας μία πρόσθεση όλα αυτά, το μόνο που κάνουμε είναι βγάζουμε ένα από πίσω και το βάζουμε μπροστά. Το αποτέλεσμα μας κάνει, γράφουμε εδώ τους αριθμούς μας, 3, 4 και 5. 186.345 και βεβαίως κάντε την πρόσθεση και πέστε μου αν έκανα λάθος. Επαναλαμβάνω το κόλπο. Βγάζουμε ένα από εδώ και το βάζουμε μπροστά. Τους δύο πρώτους αριθμούς τους ξεχνάμε. Και μέχρι να πάρει αυτό στο κομπιούτερ και να κάνει μια πρόσθεση, γράψαμε το αποτέλεσμα. Επιβεβαιώθηκα ότι ο άνθρωπος είναι και πιο γρήγορος από μια αριθμομηχανή. Μέχρι τότε καλή διασκέδαση σε όλους. Αν παράδειγμα μας βάλει μηδενικό, που ξέχασα να το πω, τι πρέπει να κάνουμε? Βάζουμε το 1 μπροστά και εδώ πέρα κατεβάζουμε 3. Εντάξει, κάντε δοκιμές σπίτι σας, μη βιαστείτε και καλή διασκέδαση σε όλους.